Ακολουθούν Λαρετζάκης Παντελής, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Μοσχάτου. Λαμπρίδου Σοφία, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Σταύρου. Καμπανόπουλος Μπάμπης, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Βασιλακάκη Ειρήνη, υποψήφια Κοινοτική Σύμβουλος Μοσχάτου. Βέλη Κρυσταλλίδου Βάνα, υποψήφια Κοινοτική Σύμβουλος Σταύρου. Βασιλακάκη Στέφανος, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Μοσχάτου. Βλαχοπούλου Ψαριανού Νίκη, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Σταύρου. Παπαδό Γιάννης Παναγιώτης, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Μοσχάτου. Χατζηστεφάνο Ιωάννης, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Χίνης Επαμεινώντας, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Σουγιά Λουκία, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Μοσχάτου. Γογιατζής Παΐσιος, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Μοσχάτου. Σκομπλάκης Ευστάθιος, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Γομόπουλος Νίκος, υποψήφιος Κοινοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Καβαλιεράτου Σύση, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Μοσχάτου. Βιλίνης Χαράλαμπος, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Μοσχάτου. Μαρινάτου Γιαννακάκη Αλεξάνδρα, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Σταύρου. Γεωργίου Ηλίας, υποψήφιος Κοινοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Ζημαράκη Εύα, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Σταύρου. Ζησάκης Φώτης, υποψήφιος Κοινοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Σιραφίδου Ελισάβετ, υποψήφια Κοινοτική Σύμβουλος Μοσχάτου. Δουσμανόπουλος Σίμιος, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Πούλος Κωνσταντίνος, υποψήφιος Κοινοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Παπαδό Γιάννη Εύα, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Μοσχάτου. Νίκος Λεωνίδας του Ιωάννη, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Μοσχάτου. Μουτσοπούλου Κρυσταλλία, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Μοσχάτου. Βαλαλάκη Πολυξένη, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Σταύρου. Λουράτος Κυριάκος, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Μελέτης Γιώργος, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Μοσχάτου. Κούσιος Κωνσταντίνος, υποψήφιος Κοινοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Μωραΐτης Σωτήρης, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Βαφιά Κλειό, υποψήφια Κοινοτική Σύμβουλος Μοσχάτου. Ειρήνη Πιλίνη Μωραΐτη, υποψήφια Κοινοτική Σύμβουλος Μοσχάτου. Γεωργιάδης Νικόλαος του Ιωάννη, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Μωραΐτη Γογό, υποψήφια Κοινοτική Σύμβουλος Σταύρου. Αλεβίζου Φόφη, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Μοσχάτου. Μπίκος Γιάννης, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Τσακόπουλος Αθανάσιος, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Μοσχάτου. Καραγιάννη Γεωργίου Θεοπίστη, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Σταύρου. Γεωργατοπούλου Βιβί, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Μοσχάτου. Βασιπουλαρίδης Νίκος, υποψήφιος Κοινοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Κόνστα Αγγελική, υποψήφια Κοινοτική Σύμβουλος Μοσχάτου. Σπαντούρος Ιωάννης, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Μοσχάτου. Δοβλέτογλου Ιωάννα, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Σταύρου. Τζίκας Χρήστος Σταυρόπουλος, υποψήφιος Κοινοτικός Σύμβουλος Μοσχάτου. Γιαννούλης Στέφανος, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Μοσχάτου. Μιχάλης Τζανάκης Δρυμισκιανάκης, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Μοσχάτου. Γαβρίλης Γιώργος, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Μοσχάτου. Σταυροπούλου Βάσο, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Μοσχάτου. Δαμίγος Στέλιος, υποψήφιος Κοινοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Βασιλόπουλος Ευστάθιος του Ηλία, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Ναυτιώτου Παναγιώτα, υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος Μοσχάτου. Λικιαρδόπουλος Άγγελος, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Λινάρδος Γιώργος, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Αυγερινός Βασίλης, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Αναγνωσταρά Βασιλική, υποψήφια Κοινοτική Σύμβουλος Σταύρου. Μαρούγκας Αθανάσιος του Κωνσταντίνου, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος Σταύρου. Λαρετζάκης Αντώνης, υποψήφιος Κοινοτικός Σύμβουλος Μοσχάτου. Κουρουμιχάλη Αλμπάνη Κλεονίκη, υποψήφια Κοινοτική Σύμβουλος Σταύρου.